Γεια σας! Είμαι η Χριστίνα από την Dot2Dot και σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς ο τουρισμός εμπειρίας μπορεί να αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο βλέπουμε το περιβάλλον. Συνήθως μαθαίνουμε για το περιβάλλον και την προστασία του μέσα από βιβλία ή ντοκιμαντέρ. Όμως, η βιωματική μάθηση, δηλαδή η γνώση που αποκτάμε μέσα από την εμπειρία, μπορεί να μετατρέψει τον τουρισμό σε ένα ισχυρό εργαλείο διαμόρφωσης της περιβαλλοντικής μας συνείδησης. Ας δούμε πώς. Όταν μιλάμε για βιωματικό τουρισμό ή αλλιώς για τουρισμό εμπειρίας, δεν εννοούμε απλώς την επίσκεψη σε ένα όμορφο τοπίο στη φύση, αλλά την ενεργό εμπλοκή και αλληλεπίδραση με αυτό. Φανταστείτε να συμμετέχετε σε ένα παραδοσιακό τρίγο, να μαθαίνετε για τη βιοποικιλότητα του τόπου περπατώντας σε ένα μονοπάτι παρέα με ένα τοπικό οδηγό ή να βλέπετε από κοντά πώς οι τοπικές κοινότητες διαχειρίζονται τους φυσικούς τους πόρους. Όταν ερχόμαστε σε άμεση επαφή με τη φύση ή όταν βλέπουμε τη δουλειά και τους πόρους που απαιτούνται για να παραχθεί ένα τοπικό προϊόν, δημιουργούμε ένα βαθύ συναισθηματικό δεσμό με τον τόπο και το περιβάλλον. Η εμπειρία αυτή μας βοηθάει να αντιληφθούμε την αξία των πόρων που συχνά θεωρούμε δεδομένους, όπως το νερό ή η καθαρή ατμόσφαιρα. Ο τουρισμός εμπειρίας μας διδάσκει τον σεβασμό στην πράξη. Μαθαίνουμε να σεβόμαστε τα οικοσυστήματα και να μειώνουμε το περιβαλλοντικό μας αποτύπωμα. Όχι επειδή αναγκαζόμαστε να τηρήσουμε κάποιον κανόνα, αλλά επειδή έχουμε βιώσει και κατανοήσει σε βάθος τη σημασία τους για τη ζωή μας. Βοηθάει τον ταξιδιώτη να πάψει να είναι ένας παθητικός καταναλωτής και να γίνει ένας συνειδητοποιημένος προστάτης της φύσης και της πολιτιστικής κληρονομιάς ενός τόπου. Αυτό που μας δείχνει ο τουρισμός εμπειρίας είναι ότι η γνώση που αποκτάτε μέσα από το βίωμα είναι και αυτή που μένει. Μια αυθεντική εμπειρία στη φύση μπορεί να διαμορφώσει την περιβαλλοντική μας συνείδηση πολύ περισσότερο από οποιαδήποτε θεωρητική γνώση. Στο επόμενο ταξίδι σας, αναζητήστε δραστηριότητες που σας φέρουν σε άμεση επαφή με το περιβάλλον και την κοινότητα. Μοιραστείτε με τους φίλους σας μια εμπειρία που σας έκανε να δείτε ένα τόπο με διαφορετική ματιά και γίνετε κι εσείς μέρος της αλλαγής.